Ωραία κίνηση από τον Ιγουαΐν. Πάει μόνος του ο Αργεντινός. Έχει ευκαιρία για σουτ. 0-1. Στο 49 ατομική ενέργεια και λύτρωση για την Ρεάλ Μαδρίτης. Στην τρίτη του απόπειρα ο Γκονσάλο Ιγουαΐν σκοράρει και κάνει το 0-1 για τη Ρεάλ. Στο 49 φτάνει τα 16 γκολ ο Αργεντινός επιθετικός πρώην παίκτης της River. Μαζί με τον Γκούτι πανηγύρισε. Αγκαλιές. Κοιτάξτε από πού παίρνει την μπάλα ο Αργεντινός. Δεν βγήκε να τον μαρκάρει ο Wellington. Τον ξεπέρασε ο Ιγουαΐν και με ωραίο πλασέ έκανε το 0-1 στο 41ο λεπτό. 16ο γκολ του Αργεντινού. Παλικαρίσιο γκολ του Γκονσάλο Ιγουαΐν.